είναι γιατί οι μεγάλοι πρωταγωνιστές αυτής της βραδιάς είναι τα παιδιά. Τα παιδιά του Δήμου Γόρτινας, τα παιδιά του Δήμου Φεστού. Αυτοί είναι οι πρεσβευτές για τη διάθεση και ανάδειξη του Μεγάλου Θεάτρου της Γόρτινας. Είναι τα παιδιά μας που απόψε κάνουν μια προσπάθεια, υιοθετούν το θέατρο Γόρτινας και προσπαθούν να συνδράμουν στην αποκατάστασή του με τη συμβολή του στον κουμπαρά μας. Λαμβάνουν μέρος στα σχολεία και θα παίξουν σε λίγο μπροστά μας το νηπιαγωγείο Βαγιονιάς, το δημοτικό Βαγιονιάς, το γυμνάσιο της Βαγιονιάς, το γυμνάσιο και λύκειο των Αγίων 10, το δημοτικό του Αγίου Θωμά, το γυμνάσιο της Αγίας Βαρβάρας και το γυμνάσιο και λύκειο της Μπόγκιας, του διπλανού Δήμου. Παρευρίσκονται απόψε και είναι μαζί μας.